Πάτα το γαμημένο, πάτα το και δεν θα μάθεις ποτέ τι κάναν 300 ήμο μέσα σε ένα σχολείο. Μόνα τους, παραταγμένα, στη σειρά, ήμο. Πάει ένας τύπος το πρωί στο σχολείο με το μηχανάκι, είναι το αλανιάρι στο σχολείο και όπως πάει να μπει, πάει να ανοίξει την πόρτα και έχει λουκέτα. Από την πουτάνα μου κατεβαίνει κάτω, τι έγινε ρε φως. Αφού εγώ δεν το έκλεισα. Κοιτάει μέσα και τι βλέπει. 300 ήμο παραταγμένα έτσι και τον κοιτάνε. Σκιάζεται, κάνει ένα βήμα πίσω, λέει τι κάνετε εδώ ρε παιδιά. Κατάθλιψη. Κάνε subscribe τώρα και κάθε μέρα θα έρχομαι με ένα νέο ανέκδοτο. Πάει λουλούκο. Good. Podcast. Λουλούκος. Podcast. Λουλούκος. Podcast. Λουλούκος. Podcast. Λουλούκος. Podcast. You want me to